Μάλιστα. Όλα είναι ενδιαφέροντα και ό,τι μάθεις είναι καλό. Ζαχαρίας Ιωάννου, Σύμβουλος Υπηρεσιών Ανθρωπίνου Δυναμικού, αγορά εργασίας, ανεργία, ποια είναι η παρούσα κατάσταση και ποιες είναι, αν θέλετε, και οι διεξόδοι που ενδεχομένως εμφανίζονται. Αν υπάρχουν. Έτσι. Κύριε Ιωάννου, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι η παρέλαση του ονόματος σήμερα το Ναι, είστε ο τρίτος Ζαχαρίας στην σειρά. Και όλοι στην Κύπρο πιθανόν είναι 10. Ναι, Οι τρεις ήρθαν μας. που δυστυχώς κάθε άλλο παρά Ζαχαρένια είναι τα πράγματα οικονομικά και άλλος πώς στον τόπο μας. Την εικόνα τη γνωρίζουμε. Την ξέρει και ο κόσμος που μας βλέπει. 10% άνεργοι. Αυτό σημαίνει πόσο, 70.000 κόσμος άνεργος. Ναι, κάτι για 45 και κάτι έλεγαν, μιλάνε, 45.000. Δραματική κατάσταση. Το θέμα είναι τι γίνεται τώρα και αν μπορεί να γίνει κάτι. Για ανθρώπους που ενδεχομένως ώρα να βλέπουν τηλεόραση, τι να τους πούμε. Και αν υπάρχει κάποια συμβουλή, αν υπάρχει κάτι το οποίο ανάλογα με τα προσόντα του ο καθένας μπορεί να ζητήσει, να αναζητήσει. Ναι, κοιτάξτε, όντως, όπως έχετε αναφέρει, η κατάσταση στην αγορά εργασίας είναι δυσχερής και αρκετά δύσκολη. Αυτό δεν το αμφιβάλλει, δεν το αμφισβητεί κανένας. Εγώ είμαι σήμερα εδώ για να δώσω έτσι μια άλλη πιο θετική νότα και θετική διάσταση, διότι ο κόσμος ακούει και συνεχίζει να ακούει αρνητικά δεδομένα και κάπου έχει κουραστεί. Τα θετικά είναι ότι η ανεργία πλήττει κυρίως τους απόφοιτους και εμείς είμαστε εδώ σήμερα για να δούμε πώς μπορούν οι άνεργοι απόφοιτοι και όχι μόνο να ενδυναμώσουν τις προοπτικές τους. Πώς, αν πούμε απευθείας στο ψητό. Να διεκδικήσουν επάξια μια θέση στην αγορά εργασίας. Καταρχήν, ενδυναμώνω τις προοπτικές μου σημαίνει ενδυναμώνω τις δεξιότητες μου και τις εμπειρίες μου. Διότι να σας πω, οι ευκαιρίες για τον κάθε έναν που είναι εκεί έξω στην ανεργία θα υπάρξουν. Το ζήτημα είναι να είμαι κατάλληλα και σωστά προετοιμασμένο να τα αρπάξω και να τις πάρω. Και πώς προετοιμάζομαι σωστά. Προετοιμάζομαι σωστά πρώτον επιμορφώνοντας. Δηλαδή αναπτύσσω τις γνώσεις και δεξιότητες μου. Παρακολουθώ συνέδρια, σεμινάρια. Πώς κινείται, πώς εξελίσσεται το αντικείμενο μου. Αυτά είναι πολύ θετικά, διότι ενδυναμώνω τις δεξιότητες μου σημαίνει παράλληλα ενδυναμώνω και τις πιθανότητες μου να εισέρθω στην αγορά εργασίας. Μιλούσα έξω πριν έρθω με την κυρία των τηλεφώνων και μου έλεγε η κόρη της είναι δευτεροετής. Μπαίνει στο τρίτο έτος. Και προσπαθεί τώρα με το τέλος της ακαδημαϊκής σεζόν να βρει μια καλοκαιρινή απασχόληση. Και πολύ καλά κάνει. Η οποιαδήποτε απασχόληση, ακόμη και άνευ πληρωμής, αγαπητέ Δημήτρη, δίνει στον άνθρωπο κάποιες εμπειρίες. Επεκτείνει και διευρύνει το δίκτυο του. Έτσι, ναι, θα ήταν καλό να απασχολούμαστε έστω και μερικώς. Είναι καλό οι νέοι να είναι και λίγο πιο ευέλικτοι, με την έννοια ότι πρέπει να εξετάζουν και κάποιες εναλλακτικές προτάσεις. Παραδείγματος χάρη, τελείωσες marketing ή έχεις ειδίκευση στο marketing. Δεν παραμένεις να ψάχνεις και να αναζητάς το συγκεκριμένο τομέα. Ανοίγεσαι, δηλαδή έχει πολλούς συναφή κλάδους με το αντικείμενο σου. Επίσης, ευέλικτος σημαίνει δεν δουλεύεις ή δεν είσαι διαθέσιμος να δουλέψεις 8-5. Γιατί να μην δεις και μια εργασία με βάρδιες, να περιλαμβάνει και Σάββατο. Τόσος κόσμος εργάζεται. Ευελιξία και προσαρμοστικότητα. Μάλιστα. Δηλαδή. Μάλιστα. Πρέπει να είναι έτοιμοι να προσαρμοστούν. Πρέπει να είναι δεδομένων των καταστάσεων. Δεν είμαστε πλέον στις εποχές του 2005-2006, όπου φιγουράραμε στην τρίτη θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με την απασχόληση. Και έβαζες μια αναγγελία για να καλύψεις μια θέση και έπαιρνες 5 βιογραφικά. Τώρα βάζεις μια αναγγελία για να βρεις μια θέση και παίρνεις 50 βιογραφικά. Το ελάχιστο. Επίσης, θα ήταν καλό να συμμετέχουν σε ομίλους, σε συνδέσμους, να ασχοληθούν με τον εθελοντισμό. Ο εθελοντισμός προσφέρει εμπειρίες, προσφέρει δεξιότητες, ενδυναμώνει το άτομο, το κάνει να νιώθει πιο δημιουργικό. Και γνωρίζεις και κόσμο. Και γνωρίζεις και κόσμο. Είναι πολύ σημαντική επίσης, αγαπητή Κατερίνα, η δικτύωση.
όταν μιλάμε για δικτύωση, δεν εννοούμε να αυξάνουμε τους φίλους μας στο Facebook. Όταν μιλούμε για δικτύωση, σημαίνει ότι πρέπει να προσπαθήσουμε να συναναστρεφόμαστε και να γνωρίζουμε κόσμο που μπορεί να μας βοηθήσει επαγγελματικά ή να μας αναπτύξει και να μας εξελίξει ως ανθρώπους, ως άτομα. Αυτό εννοούμε δικτύωση. Και η μερική απασχόληση, ο εθελοντισμός, παρακολουθώντας συνέδρια, εργαστήρια, μας βοηθούν να δικτυωθούμε. Υπάρχουν σε αυτό το στάδιο ανερχόμενες θέσεις εργασίας, δηλαδή τομείς τους οποίους να μπορούν να προσεγγίσουν άτομα τα οποία χρειάζονται δουλειά? Μάλιστα. Έχει γίνει ανά καιρούς κάποιες μελέτες και μία από αυτές τις μελέτες είναι της Αρχής Ανάπτυξης Ανθρώπινου Δυναμικού, η οποία είναι και στο διαδίκτυο και μπορεί να μπει όποιος ενδιαφέρεται για να δει για κάποια. Πού, δώστε την διεύθυνση. Στην Αρχή Ανάπτυξης Ανθρώπινου Δυναμικού. Όμως εγώ θα έλεγα ότι θέσεις που συνάδουν με ρυθμιζόμενα επαγγέλματα, όπως παραδείγματος χάρη ο τομέας της ασφάλειας και υγείας στην εργασία, ρυθμίζεται πλέον νομοθετικά. Οι επαγγελματικές πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες. Τώρα δεν λέμε ότι θα κάνουμε μια κοινωνία από δικηγόρους ή λογιστές, όχι. Ο τομέας, θα έλεγα, το μεταπεριβαλλοντικά. Ο τομέας του φυσικού αερίου που έχει εντοπιστεί πιθανόν να δημιουργήσει κάποιες ανάγκες. Χημικοί, μηχανικοί, μηχανολόγοι, συντηρητές και ούτω καθεξής. Όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάποιος τον ενδιαφέρει ένας τομέας ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν είναι σε τόση συζήτηση. Ο τομέας της γενικής διεύθυνσης είναι κάπως κάτω αυτή την εποχή, δηλαδή οι θέσεις του ανθρώπινου δυναμικού, του μάρκετινγκ, της διαφήμισης. Ούλοι σπουδάζουν μάρκετινγκ και διαφήμιση. Αυτός είναι ένας ανοιχτός τομέας, είναι ένας διευρυμένος τομέας. Έτσι απλώς για να καταλάβει ο κόσμος της πιο συνοπτικά. Δεν χρειάζεται ότι ό,τι γράφει το πτυχίο μας, αυτόν και μόνο θα πρέπει να μας απασχολεί ότι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να διευρύνουμε τον κύκλο μας και το μυαλό μας, ούτως ώστε μπορούμε να κάνουμε και παράλληλα κάτι άλλο μάλλον που να είναι πάλι μέσα σε εκείνον τον κύκλο. Αλλά να σας πω και κάτι και έξω από τον κύκλο να είναι. Στις καιρούς που ζούμε και στις μέρες μας, το πιο σημαντικό είναι να έχεις μια αξιοπρεπή δουλειά για να έχεις έναν εισόδημα. Δηλαδή είναι το πιο σημαντικό. Πότε πιστεύετε ότι θα ανατρέπετε το σκηνικό που υπάρχει? Μπορούμε να το ορίσουμε? Κοιτάξτε. Όντως, είναι προβλέψιμο. Εγώ θα έλεγα ότι θα υπάρχει μια μικρή ανάκαμψη. Δεν θα φτάσουμε εποχές, τις ανθυρές εποχές του 5, του 6, του 7 όσον αφορά την απασχόληση. Όμως θα υπάρχει μια μικρή ανάκαμψη. Αυτή είναι η εκτίμηση μου εμένα. Τώρα ο κάθε ένας, όπως τόνισα και πριν, που είναι στην αγορά εργασίας ή που αναζητεί εργασία, πρέπει να φροντίσει να είναι κατάλληλα προετοιμασμένος. Έτσι όταν έρθουν οι ευκαιρίες, να μπορεί να τις διεκδικήσει επάξια. Αυτό λέμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Να είστε καλά, κύριε Ζαχαρή. Χάρηκα, Δημήτρη μου, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πάμε σε... Τι πάμε τώρα? Πολιτιστικό ημερολόγιο. Πολιτιστικό ημερολόγιο και